μια ρουτίνα που κάνω στο τοκαμπόκα. Καλημέρα. Λοιπόν, η τηλεόραση να έχει. Θα πιω λίγο γάλα. Ωραία. Λοιπόν, τι κάνεις, φιλάκι μου? Ωραία, πρέπει να γράψω κάτι και μετά θα βάλω στο ωραία, λοιπόν, να σας δώσω εδώ πέρα. Ωραία. Μουσική παρακαλώ. Μουσική παρακαλώ. Μην το τραγουδάσεις. Μην το τραγουδάσεις στη γυναίκα. Μην το τραγουδάσεις στη γειτόνια. Εγώ το τραγουδάω. Εγώ το τραγουδάω. Εγώ. Τέλει tonight. Baby, what am I on the mind? You're so your mind. Ας κάνω τα γαντιά μου. Σκάσε, εγώ τραγουδάω. Σταμάτησα τα τραγούδια. Σκάτω λίγο στο καναπέ. Ωραία, και λίγο νερό. Ωραία. Τώρα θυμήθηκα κάτι. Έχω και το boyfriend μου. Οπότε, ναι, και πρέπει να του βάλω κάποια ωραία ρούχα. Να του βάλω αυτά, όχι. Λοιπόν, να του βάλω πιτζάμες καλύτερα. Ωραία, έλα, σου έχω φέρει πιτζάμες. Ευχαριστώ. Τι μου βάλες ρε? Θα βάλω το κανονικό μου ρούχα. Εγώ θέλω να πάω να βάψω το μαλλί μου. Εγώ θα κάτσω λίγο στο κρεβάτι. Πήγαινε εσύ. Έλα, εντάξει. Αχ, ωραία, έφτασα, ωραία μουσική. Α, εσείς δεν έχετε κλείσει ραντεβού? Ναι, εγώ είχα κλείσει. Περάστε. Ωραία. Λοιπόν, θέλω λίγο να βάψω το μαλλί. Ωραία, βάψω εκεί πέρα. Ωραία, τη βαφή θα την κάνω σαντιά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Λεφτά. Αχ, να δω. Ορίστε. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας, παπά. Τέλος. Φαίνομαι. Πάω τώρα σπίτι να δείξω την γυναικάρα μου. Πώς ο άντρας μου? Να με. Σπάει πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Τι ήθελα να πω? Και σήμερα να πάω να κάνω μια βόλτα κάπου. Ναι, θέλω. Ωραία. Πρώτα όμως θα πρέπει να κάνω ένα μπάνιο. Ναι. Θέλω να κάνω μπάνιο.
μπάνιο. Οπα, εδώ. Ωραία. Θέλω και ένα μπάνιο. Θέλεις σαπούνι? Ναι, παρακαλώ. Ευχαριστώ πολύ. Θέλω αυτό το ωραίο μου μπανάκι. Λοιπόν, τώρα ποιο θα να πάρω άντρα? Αυτή είναι πολύ ωραία. Ταιριάζει και με το παγόνι. Ωραία. Λοιπόν, τώρα θα πρέπει να βάλω κάποια ρούχα. Να δω. Πιστεύω θα βάλω αυτά που φορούσα. Ωραία. Όχι. Επειδή θα πάνε κάπου που έχει κρύο, έχω βρει ποια ρούχα θα φορέσω που ταιριάζουν πάρα πολύ. Αυτά εδώ πέρα είναι τέλεια. Ξέρω. Και ναι, οπότε πέρα και τη σαντούλα μου. Είμαι έτοιμη να είναι και εγώ που να βάλω κάποια ρούχα. Θα βάλω αυτό εδώ το φουκεράκι το όμορφο. Είναι και ωραίο. Ναι, οπότε πάμε βολτά. Έλα γυναικάρα μου, έλα. Κλείσε μάτια, άνοιξε. Ήρθαν εσύ τα δένα. Ναι, εννοείται. Γεια σας. Ναι, είσαι λίγο περίεργη. Ήθελα αυτά τα δύο. Τι είναι αυτά τα δύο? Κατάλαβα. Έλα. Τι θα ήθελες? Θα ήθελα αυτό εδώ πέρα. Φαίνεται πολύ λαχταριστό. Πάμε έξω να το φάμε γυναικάρα. Ωραία. Ας κάτσουμε κάπου. Εδώ τα έχουμε καθαρίσει λογικά. Ωραία, ας φάω το ποτέ. Ωραία, θα αφήσουμε το πιάτο εδώ. Πάω και να πληρώσω. Ωραία. Λοιπόν, θες τώρα να πάμε σε μια καφετέρια να πιούμε ένα ζεστό καφέ? Ναι, εννοείται θέλω. Ωραία, πάμε. Ωραία, φτάσαμε. Είσαι στο μέρος που είναι, αυτό είναι ό,τι πρέπει. Γεια σας. Θα θέλαμε ένα γλυκό τέλος πάντων. Ναι, έχει πάρα πολλά γλυκά. Εκεί μπορείς να φτιάξεις αυτό με αυτό και αυτό. Ωραία, θα ήθελα να το δοκιμάσω. Εσύ? Εγώ θα ήθελα κάτι να πιω. Ωραία, θέλετε μήπως ένα μπισκότο και αυτό εδώ πέρα? Εννοείται θα ήθελα. Ωραία, καθίστε να σας φέρω, να σας σερβίρω. Ωραία, καθίστε. Ωραία, περιμένουμε. 1 hour later. Ορίστε, τα φέρω. Ορίστε το κεφράουλα σας. Και ορίστε το ποτό σας. Φαίνεται τόσο λαχταριστό. Καλή απόλαυση λοιπόν. Ευχαριστούμε. Και στο τέλος έχω το μπισκοτάκι μου. Αυτό το μπισκοτάκι μου. Τέλειο. Γεια σας, πληρώσουμε? Ναι, εννοείται. Μισό λεπτάκι.
Ωραία. Καλή συνέχεια. Γεια σας. Γεια σας. Ωραία, φτάσαμε στο θέατρο. Γεια σας. Γεια σας. Θα ήθελα popcorn παρακαλώ. Ορίστε. Κι εγώ. Ορίστε. Ωραία, θα πληρώσουμε μετά. Οκ. Καθόμαστε πάνω. Ας το τσαντούλα σου. Λοιπόν, και τώρα θα περιμένουμε. Ω, βλέπω τις πρώτες ηθοποιούς. Ωραία, να δούμε λοιπόν. Πρέπει να βρω στολή. Όχι. Πρέπει να βρω μια καλή στολή. Λοιπόν. Να βρω μια ωραία στολή. Βρήκα. Θα τη δώσω στην εδώ. Wow, είναι κούκλα. Μιλάμε. Λοιπόν. Ναι, λοιπόν, εμένα το θέμα μου είναι μάγισσα. Λοιπόν. Μάγισσα, Λοιπόν, και τώρα θα πάρω το καπέλο της μάγισσας. Βασικά, μην το φορέσεις ακόμη. Γιατί πρέπει να σε ετοιμάσουμε. Οκ. Αχ, ωραία. Ωραία. Ωραία, τώρα εγώ πρέπει. Λοιπόν. Ωραία. Ωραία. Λοιπόν, περιμένουμε κι άλλους ηθοποιούς. Λοιπόν, εγώ θα είμαι παρουσιάστρια. Λοιπόν, να πάρω το μικρόφωνο να είμαι έτοιμη. Λοιπόν, εγώ πάω από την άλλη σας να δω τι έχετε μάθει. Και εγώ πρέπει. Λοιπόν, θα το δώσω. Πρέπει να πω. Ωραία, λοιπόν. Καλώς ήρθατε στο θέατρο μας. Εδώ έχουμε κάτι παρουσιαστές. Ελάτε! Γεια σας! Εγώ σώζω ανθρώπους. Γεια σας. Είμαι weak. Εννοώ μάγισσα. Είμαι weak. Γεια σας. Και εγώ είμαι κόκκινη σκουπίτσα. Ωραία. Είμαι η weak. Είμαι η κόκκινη σκουπίτσα. Είμαι η Σόζη. Είμαι η ηρωίδα. Λοιπόν, να τους απολαύσετε με μεγάλη αγάπη. Δεν ακούω! Ωραία, stop! Ωραία, τώρα φεύγω εγώ.
Ωραία. Μία witch spider. Πρέπει να βρω που είναι τα παλιά κόριτσα. Η περιηρωίδα είναι στη χώρα της Κατουλένια. Ναι. Και μπορώ να φω βελανίδι. Cat. Ωραία. Δεν ακούω γελά. Ωραία, ευχαριστώ. Λοιπόν. Λαλαλα. Πρέπει να φύγω. Λοιπόν, τώρα θα παίξουμε. Λοιπόν, είμαι η παρουσιάστρια. Τώρα παίζει μουσική. Ταραταταν. Όχι αυτή τη μουσική witch. Δεν είμαι witch, είμαι χωριοσκόφισσα. Λοιπόν. Όχι. Kangaroo. Kangaroo. Λοιπόν, πες με τώρα. Πουτσιπά, witch. Witchy patchy witch. Witch, θα χωρίστε όλοι. Witch, witch, witch. Witchy patchy witch. Ποια είσαι εσύ μωρή witch. Witchy patchy. Witchy patchy. Έφυγε από τη σκηνή. Αυτό είναι πολύ περίεργο. Άντως. Στραβωμάρα έχω και πρέπει να πάω έτσι. Πάμε. Πάμε να χορέψουμε όλοι μαζί. Χορέψτε κι εσείς. Πάμε όλοι μαζί. Πρέπει να πάω τουαλέτα. Χέζω. Έτσι ζάλε, δεν πειράζει. Πάμε χρόνο. Θα μπορώ να το γουδήσει. Συγκινούμε. Τέλεια, είμαι witch. Witch. Μην κλαις. Σιγά κυρία μου, μέχρι εδώ ακούγεται. Το popcorn δεν έφαγα. Πού θα βάζω τα χέρια μου να χορέψουν όλες μαζί. Μπούρδες γίνανε. Μπούρδες έγιναν. Τέλος. Όπα. Γεια σας, αυτό ήτανε. Τα πετάμε όλα σκουπίδια. Άι, η καπελάρα μου. Εσύ κυρία μου. Bye. Οκ. Ένα λεπτάκι παρακαλώ. Αχ, ωραία. Είσαι ένα μωρό, μπορούμε να το κάνουμε σπίτι μας. Τι θα θέλατε? Είμαι witch. Θα ήθελα αυτό το μωρό. Πάτω! Μια πούδα είσαι. Τι έβαλα. Λοιπόν, αγάπη μου, τι λίγο που είσαι. Αγάπη μου, να σε φίλε στο στόμα. Ωραία.
και κάπως έτσι. Λοιπόν. Σκάσε μωρό. Λοιπόν, κάπως έτσι είναι η μέρα μου στο Τόκα Μπόκα. Ναι. Ωραία. Σκάσε μωρό.